Αν σου έλεγα ότι υπάρχει ένα σεμινάριο που μπορεί να σου μάθει εγγυημένα τον τρόπο πώς να αλλάξεις τους άλλους αξίας 2.000 ευρώ και ένα άλλο σεμινάριο που σου δείχνει βήμα-βήμα πώς να αλλάξεις τον εαυτό σου και να γίνεις καλύτερος αξίας 500 ευρώ, ποιο από τα δύο θα διάλεγες? Θέλω να σου πω ότι στην ερώτηση αυτή πάνω από το 80% επιλέγει να παρακολουθήσει το πρώτο σεμινάριο. Δηλαδή πώς να αλλάξει τους άλλους. Αν και πολύ πιο ακριβό, γιατί πιστεύεις ότι οι περισσότεροι άνθρωποι επιλέγουν να αλλάξουν κάποιον άλλο παρά τον εαυτό τους? Η απάντηση είναι απλή. Γιατί για να αλλάξεις τον εαυτό σου προϋποθέτει πρώτον να έχεις συνειδητοποιήσει ότι εσύ και μόνο εσύ είσαι 100% υπεύθυνος για τη ζωή σου και δεύτερον να καταβάλεις τεράστια δύναμη και υπομονή. Να θυμάσαι ότι κανένας δεν μπορεί να αλλάξει τον άλλο και όπως έχει πει και ο σπουδαίος συγγραφέας John Maxwell, κάποιος μπορεί να αλλάξει μόνο σε 4 περιπτώσεις. Αν πονέσει πολύ και αναγκαστεί να αλλάξει, αν